Γεια σας αγαπημένοι μου ακροατές. Είναι εκπομπή «Πιάσε το χέρι μου» και στα μικρόφωνα του Ράδιο Φαντασία είναι η Ελευθερία Βιάζη και η Ειρήνη Βλεσίδη. Το ξέρετε ότι άλλα παιδιά δεν έχουν οικογένεια και φαγητό. Γι' αυτό υπάρχουν οργανώσεις όπως το Χαμόγελο του Παιδιού και το Κέντρο Μάνας και Παιδιού. Κάθε Δήμος προσπαθεί να φτιάξει και άλλες τέτοιες οργανώσεις. Θα ήταν σημαντικό όλοι μας να βοηθήσουμε αυτά τα παιδιά προσφέροντας χρήματα και ρούχα για να έχουν ασφάλεια και υγεία, για να έχουν μια ζεστή αγκαλιά. Ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Καλό σας απόγευμα.